Φίλες και φίλοι, γεια σας. Είμαι ο Χρήστος Μουστάκας και σας καλωσορίζω στο Try Bonsai. Μια νέα σειρά βίντεο για όλα όσα θα θέλατε να ξέρετε για αυτή την υπέροχη τέχνη. Bonsai θα πει δέντρο φυτεμένο σε ρηχή λάστρα. Και όπως όλες οι μορφές τέχνης, έτσι και αυτή έχει τη δική της προσωπική γοητευτική ιστορία. Η Κινεζική περίοδος. Πολλοί πιστεύουν ότι τα bonsai είναι η ιαπωνική υπόθεση. Όμως δεν είναι ακριβώς έτσι. Οι Κινέζοι ήταν αυτοί που πρώτοι άρχισαν να δημιουργούν μικροσκοπικά τοπία κάτι παραπάνω από 2.000 χρόνια πριν. Ας το πιάσουμε όμως από την αρχή. Πριν από περίπου 5.000 χρόνια, οι κάτοικοι της περιοχής που τώρα ονομάζουμε Κίνα άρχισαν να φτιάχνουν πύληνες ρηχές λεκάνες σαν ρηχά πεπλατισμένα μπολ. 1000 χρόνια αργότερα, κατά την Κινέζικη εποχή του χαλκού, τα σκεύη γίνονται χάλκινα και χρησιμοποιούνται κυρίως για θρησκευτικούς και πολιτικούς τελετουργικούς σκοπούς. 2.500 χρόνια μετά, η κινεζική θεωρία των 5 στοιχείων, δηλαδή του νερού, της φωτιάς, του ξύλου, του μετάλλου και της γης, άρχισε να περιστρέφεται γύρω από την ιδέα της ισχύως των μικρογραφιών της φύσης. Αναδημιουργώντας δηλαδή ένα βουνό, για παράδειγμα, σε μειωμένη κλίμακα, ένας μαθητής θα μπορούσε να επικεντρωθεί στις μαγικές του ιδιότητες και να αποκτήσει πρόσβαση σε αυτές. Όσο μικρότερο ήταν το μέγεθος της μινιατούρας, τόσο μεγαλύτερη μαγεία εμπεριείχε. 200 χρόνια αργότερα, υπό τον αυτοκράτορα Χαν, πραγματοποιήθηκαν στην Κίνα εισαγωγές νέων αρωματικών και θυμιάματος. Τότε ήταν η στιγμή που δημιουργήθηκε και ένας νέος τύπος αγκίου καύσης θυμιάματος με τη μορφή βουνοκορφών. Μικρές βουνοκορφές που υψώνονται πάνω από τα κύματα και συμβολίζουν τις κατοικίες των αθάνατων, τα τότε μυθικά νησιά των ευλογημένων. Αυτά τα αγκία ήταν κατασκευασμένα κυρίως από χαλκό, πυλό ή επιχρυσωμένο χαλκό. Μερικοί από αυτούς τους καυστήρες στηρίχτηκαν σε μικρά ρηχά πιάτα, είτε για να κρατήσουν τη ζεστή χόβολη, είτε για να δημιουργήσουν με την προσθήκη νερού ένα μικροσκοπικό συμβολικό ωκεανό. Τα αφαιρούμενα καλύματα σε αυτούς τους καυστήρες συχνά καλύπτονταν από μικροσκοπικές αναπαραστάσεις τρελικών μορφών που ανεβαίνουν στις πλευρές των δασικών λόφων, ζώα, γέφυρες, σπίτια και άλλα. Ο καπνός θυμιάματος που έβγαινε από τις διατρήσεις των καλυμάτων έδινε την εντύπωση ότι έβγαινε από ανοίγματα σπηλαίων, όπως η μυστικιστική ατμή στα κανονικά βουνά. Ορισμένα μεταγενέστερα λίθινα καπάκια που έχουν βρεθεί με λιχίνες υβρία, εικάζεται ότι τα είχαν ήδη προσαρτημένα πάνω τους ως φυσικά μικροσκοπικά τοπία. Ένας από τους πιο πρώιμους κινεζικούς μύθους υποστηρίζει ότι στη δυναστεία Χαν ένας αυτοκράτορας δημιούργησε ένα τοπίο στο προαύλιό του με λόφους, κοιλάδες, ποταμούς, λίμνες και δέντρα που αντιπροσώπευαν ολόκληρη την αυτοκρατορία του. Δημιούργησε το τοπίο έτσι ώστε να μπορεί να κοιτάζει όλη την αυτοκρατορία του από τα παράθυρα του παλατιού του. Αυτή η μικροσκοπική μορφή τοπίων τέχνης ήταν αποκλειστικό δικαίωμα του αυτοκράτορα. Οποιοσδήποτε άλλος είχε στην κατοχή του ακόμη και μία μινιατούρα ενός τοπίου ή δέντρου, θα αντιμετωπιζόταν ως απειλή για την αυτοκρατορία και θα υπόκειτο σε θάνατο. Οι ζωγραφιές του τάφου του πρίγκιπα Τζαν Γκουάι, που περιλαμβάνουν απεικονίσεις 2 γυναικών σε αναμονή που προσφέρουν μικρογραφίες τοπίων με μικρά φυτά σε ρηχά πιάτα, χρονολογούνται γύρω στο 706 μετά Χριστόν. Οι ζωγραφιές αυτές αποδεικνύουν ότι τα πρώιμα αυτά bonsai ήταν αποδεκτά σαν δώρα μεγάλης αξίας μεταξύ της υψηλής κοινωνίας της Κίνας. Μέχρι τότε υπήρχαν μόνο γραπτές περιγραφές αυτών των μικρογραφιών ως παιχνίδια. Καθώς η δημιουργία και η φροντίδα τους είχε γίνει κάπως πιο προχωρημένη, θα μπορούσαμε να πούμε ότι είχε ήδη αρχίσει και η ορίμανση της τέχνης τους. Τα πρώτα δέντρα που συλλέχθηκαν και φυτεύτηκαν πιστεύετε ότι είχαν ήδη σχηματιστεί και διαμορφωθεί από την άγρια φύση. Αυτά τα δέντρα ήταν ιερά, σε αντίθεση με τα βέβυλα δέντρα, επειδή δεν μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν για πρακτικούς συνηθισμένους σκοπούς
όπως η ξυλία. Οι αλόκοτες μορφές τους θυμίζουν στάσεις γιόγκα, μορφές που επανειλημμένα ενσκύπτουν προς τα έσω, επανακυκλοφορώντας τα ζωτικά υγρά, το οποίο πιστεύετε ότι είναι και η αιτία της μακροζωίας. Κατά τη διάρκεια των αιώνων, πολλά διαφορετικά στυλ θα αναπτυχθούν σε ολόκληρη τη χώρα λόγω των διαφορετικών και ποικίλων τοπίων. Πύληνα σκεύη και κεραμικά δοχεία θα αντικαταστήσουν τα πορσελάνινα με τις ξύλινες βάσεις, αλλά θα γίνουν και προσπάθειες διαμόρφωσης των δέντρων με πλαίσια μπαμπού, σύρμα ορίχαλκου ή ταινίες μολύβδου. Πολλοί ποιητές και συγγραφείς έκαναν τουλάχιστον μία περιγραφή δέντρων ή και ορεινών τοπίων σε μινιατούρες και πολλοί ζωγράφοι περιλάμβαναν στα έργα τους ένα δέντρο σε γλάστρα ως αδιαμφισβήτητο σύμβολο του τρόπου ζωής ενός καλλιεργημένου ανθρώπου. Η Ιαπωνική περίοδος. Πιστεύετε ότι τα πρώτα τοπία δίσκων μεταφέρθηκαν από την Κίνα στην Ιαπωνία πριν από 1200 χρόνια ως θρησκευτικά σουβενίρ. Πριν από 1000 χρόνια το πρώτο μακροσκελές έργο μυθοπλασίας στα Ιαπωνικά περιελάμβανε το εξής απόσπασμα. Ένα δέντρο που αφήνεται να αναπτυχθεί στη φυσική του κατάσταση είναι ένα ακατέργαστο πράγμα. Μόνο όταν διατηρείται κοντά σε ανθρώπους που διαμορφώνουν με την αγάπη και τη φροντίδα που απαιτεί το σχήμα και το στυλ του, αποκτά την ικανότητα της κίνησης. Οι πρώτες γραφικές απεικονίσεις μίνι τοπίων στην Ιαπωνία δεν έγιναν νωρίτερα από περίπου 800 χρόνια πριν. Οτιδήποτε κινέζικο γοήτευε τους Ιάπωνες. Έτσι κάποια στιγμή εισήχθηκε ο κινέζικος βουδισμός Τσάν, ο οποίος εξελίχθηκε σε βουδισμό Ζεν. Οι μοναχοί του Ζεν, βρίσκοντας ομορφιά στην αυστηρή λιτότητα, με λιγότερες προσλαμβάνουσες από τοπία ως μοντέλο, ανέπτυξαν τα τοπία των δίσκων τους σε συγκεκριμένες γραμμές έτσι ώστε ένα μόνο δέντρο σε μία γλάστρα να μπορεί να αντιπροσωπεύει το σύμπαν. Τα ιαπωνικά αγγεία ήταν γενικά βαθύτερα από αυτά της ηπειρωτικής χώρας και η προκύπτουσα μορφή κυπουρικής ονομάστηκε Χατσινόκι, που σημαίνει το δέντρο του Μπόλ. Ένας λαϊκός μύθος από τα τέλη του 14ου αιώνα για έναν πανφτωχο σαμουράι που θυσίασε τα 3 τελευταία νάνα δέντρα σε γλάστρες για να προσφέρει ζεστασιά σε έναν ταξιδιώτη μοναχό σε μια κρύα χειμωνιάτικη νύχτα, έγινε ένα δημοφιλές έργο του θεάτρου Νο και εικόνες από την ιστορία απεικονίζονται ανά τους αιώνες σε πληθώρα επιφανειών διαφόρων υλικών συμπεριλαμβανομένης και της ζωγραφικής σε ξύλο. Σε ένα αρχαίο ιαπωνικό ρητό που γράφτηκε στην Ιαπωνία κατά την περίοδο Καμακούρα, αναφέρεται ότι για να εκτιμήσεις και να βρεις την ευχαρίστηση στα περίεργα διαμορφωμένα και σε δοχείο δέντρα, πρέπει να αγαπήσεις την παραμόρφωση. Από το στρατιωτικό ηγέτη Σογκούν έως τον απλούστερο χωρικό, όλοι καλλιεργούσαν κάποια μορφή δέντρου ή αζαλέα σε γλάστρα ή σε ένα κέλυφος αχιβάδας. Στα τέλη του 18ου αιώνα, στην πρωτεύουσα του Κιώτο, άρχισε να διοργανώνεται κάθε χρόνο μία έκθεση για παραδοσιακά πεύκα νάνους καλλιεργημένα σε γλάστρα. Οι ειδήμονες από 5 επαρχίες και γειτονικές περιοχές έφερναν 1 ή 2 φυτά για αξιολόγηση ή κρίση. Η πόλη Τακαμάτσου καλλιεργούσε ήδη μερικώς διαμορφωμένα πεύκα νάνους σε χωράφια, ως την μεγαλύτερη πηγή εισοδήματος των ντόπιων. Γύρω στο 1800, μια ομάδα μελετητών των κινεζικών τεχνών συγκεντρώθηκε κοντά στην πόλη της Οζάκα για να συζητήσουν για τα πρόσφατα στυλ των δέντρων μινιατούρες. Τα δέντρα αυτά μετονομάστηκαν σε μπονζάι προκειμένου να τα διαφοροποιήσουν από τα συνηθισμένα χατσινόκι, με τα οποία ασχολούνταν οι περισσότεροι ως τότε. Τα δοχεία τους είναι πιο ρηχά από τα μπολχάτσι. Η χειροτεχνική προσέγγιση του μπονζάι αντικαθιστά τη θρησκευτική μυθική προσέγγιση της παράδοσης. Τα διαφορετικά μεγέθη και στυλ αρχίζουν να αναπτύσσονται τον επόμενο αιώνα.
Δημοσιεύτηκαν κατάλογοι και βιβλία για τα δέντρα, τα εργαλεία και τις γλάστρες. Πραγματοποιήθηκαν μερικές πρώιμες επίσημες εκθέσεις. Το χάλκινο και το σιδερένιο σύρμα αντικατέστησε τις ίνες κάναβης για τη διαμόρφωση των δέντρων. Τα δοχεία παράγονταν μαζικά στην Κίνα, όμως σύμφωνα με τις ιαπωνικές προδιαγραφές, και όλα αυτά σε άμεση συνάρτηση με το γεγονός ότι οι χομπίστες αρχίζουν να αυξάνονται. Μετά το μεγάλο σεισμό του Κάντο, ο οποίος ισοπαίδωσε την περιοχή του Τόκιο το 1923, μία ομάδα 30 οικογενειών από επαγγελματίες καλλιεργητές εγκαταστάθηκαν 20 μίλια μακριά στην Ομίγια και δημιούργησαν αυτό που αργότερα έγινε το κέντρο της ιαπωνικής κουλτούρας μπονζάι, το χωριό Ομίγια Μπονζάι. Τη δεκαετία του 1930, καθώς αναγνωρίστηκαν οι επίσημες εκθέσεις του μπονζάι, μία επίσημη ετήσια έκθεση επετράπη στο Μητροπολιτικό Μουσείο Τέχνης του Τόκιο. Η χρονοβόρα ανάκαμψη από τον πόλεμο του Ειρηνικού είδε τον μπονζάι να οριμάζει και να καλλιεργείται ως μία σημαντική τοπική τέχνη. Προγράμματα μαθητείας, μεγαλύτερος αριθμός εκθέσεων, βιβλία και περιοδικά, καθώς και μαθήματα για αλλοδαπούς διαδίδουν την τέχνη του μπονζάι σε όλη την επικράτεια. Η χρήση προσαρμοσμένων ηλεκτρικών εργαλείων σε συνδυασμό με τη βαθιά γνώση της φυσιολογίας των φυτών επέτρεψε σε μερικούς δασκάλους να μετακινηθούν από την τεχνική προσέγγιση σε μια πραγματικά καλλιτεχνική φάση σχεδιασμού. Πρόσφατα το μπονζάι, που φαίνεται πολύ συχνά ως ένα χόμπι για κουρασμένους ηλικιωμένους, αποκτά μια ακόμη εκδοχή για να γίνει δημοφιλές στις νεότερες γενιές με εύκολα στη φροντίδα μίνι δέντρα και τοπία που δεν χρειάζονται συρμάτωση, συνήθως από δέντρα της τοπικής άγριας φύσης. Το μπονζάι στη Δύση. Το 1604 υπήρξε μια περιγραφή στα ισπανικά για το πώς οι Κινέζοι μετανάστες στα τροπικά νησιά των Φιλιππίνων καλλιεργούσαν μικρά δέντρα φύκος σε κομμάτια κοραλιών μεγέθους παλάμης. Η παλαιότερη αγγλική παρατήρηση για τα φυτά νάνους σε γλάστρες στο Μακάο της Κίνας καταγράφηκε το 1637. Δεκάδες ταξιδιώτες στην Ιαπωνία ή την Κίνα συμπεριέλαβαν κάποια αναφορά για δέντρα νάνους στα γραπτά τους. Πολλές από αυτές επαναλήφθηκαν σε κρατικές βιβλίων και αποσπάσματα άρθρων σε περιοδικά ευρείας διανομής. Τα ιαπωνικά δέντρα νάνι ήταν στην έκθεση της Φιλαδέλφειας το 1876, στις εκθέσεις του Παρισιού του 1878 και του 1889, στην έκθεση του Σικάγου του 1893, στην παγκόσμια έκθεση του Σεν Λούις του 1904, στην έκθεση Ιαπωνίας Βρετανίας του 1910 και στην έκθεση του Σαν Φρανσίσκο του 1915. Το πρώτο βιβλίο ευρωπαϊκής γλώσσας, αποκλειστικά για τα ιαπωνικά δέντρα νάνους, εκδόθηκε το 1902 στα γαλλικά, ενώ το πρώτο στα αγγλικά το 1940. Το Yoshimura and Halford's Miniature Trees and Landscapes δημοσιεύθηκε το 1957 και θα γίνει γνωστό ως η βίβλος του μπονζάι στη Δύση. Ο άμεσος σύνδεσμος μεταξύ της ιαπωνικής κλασικής τέχνης μπονζάι και της προοδευτικής δυτικής προσέγγισης που οδήγησε σε κομψή, εκλεπτισμένη προσαρμογή για το σύγχρονο κόσμο. Ο Τζον Νάκα από την Καλιφόρνια επέκτηνε αυτή την κοινή χρήση, διδάσκοντας προσωπικά αλλά και έντυπα πρώτα στην Αμερική και έπειτα σε όλο τον κόσμο, τονίζοντας περαιτέρω τη χρήση τοπικών υλικών. Οι συνθέσεις με περισσότερους από έναν τύπο δέντρου έγιναν αποδεκτές και αναγνωρίστηκαν ως νόμιμες δημιουργίες. Μέσα στα χρόνια έχουν αναπτυχθεί μικρές καινοτομίες και βελτιώσεις, κυρίως στα σεβαστά παλιά φυτόρια μπονζάι στην Ιαπωνία, τα οποία μεταφέρθηκαν σιγά σιγά στις χώρες μας από επισκέπτες καθηγητές ή ενθουσιασμένους ταξιδιώτες. Με την επιστροφή τους στην Ιαπωνία, οι εκπαιδευτικοί δοκίμαζαν αμέσως μια-δυο νέες τεχνικές σε ήδη προγραμματισμένα μαθήματα. Έτσι, οι νέες ιαπωνικές τεχνικές μπορούσαν να διαδοθούν άμεσα και αυτή η μορφή ζωντανής τέχνης να συνεχίσει να αναπτύσσεται.
Πολλά από τα δέντρα που έμειναν στην Ευρώπη, μην ξέροντας να τα περιποιηθούν, είχε σαν αποτέλεσμα τα δέντρα να πεθάνουν και μαζί και το ενδιαφέρον του κόσμου για αυτά. Έτσι, τα περισσότερα από τα πρώτα βιβλία που κυκλοφόρησαν σε ευρωπαϊκές γλώσσες δίδαξαν περισσότερο τις βασικές γνώσεις και τεχνικές κυπουρικής για τη διατήρηση των δέντρων ζωντανών. Παράλληλα, η δυτική επιστήμη έχει αυξήσει την επίγνωσή μας για τις ανάγκες και τις διαδικασίες των δέντρων και φυτών στις συνθέσεις μας, ενώ ταυτόχρονα το δημοσιευμένο υλικό έχει προσανατολιστεί στην εξήγηση της αισθητικής που εμπλέκεται στο στυλ και τη διαμόρφωση. Μεγάλες μόνιμες συλλογές άρχισαν να δημιουργούνται όλο και περισσότερο σε όλο τον κόσμο, συμπεριλαμβανομένης της Σκωτίας, της Ουγγαρίας, της Αυστραλίας και της Κορέας, και πολλές εκθέσεις και συνέδρια αποτέλεσαν ετήσιες εκδηλώσεις για τους λάτρεις αλλά και το ευρύ κοινό. Ακόμα και σήμερα οι περισσότεροι άνθρωποι πιστεύουν ότι ένα μπονζάι πρέπει να είναι εκατοντάδων χρόνων και πολλές φορές απογοητεύονται μαθαίνοντας το αντίθετο, ξεχνώντας την ουσία, ότι δηλαδή δεν είναι απαραίτητο να το έχουμε κληρονομήσει από τον προπάπου μας, αλλά να μπορούμε να δούμε την ομορφιά της φύσης μέσα από αυτό. Η κυκλοφορία των ταινιών Karate Kid όθησαν και αυτές με το δικό τους τρόπο πολλούς νέους να ερευνήσουν αυτή τη νέα σχετικά τέχνη, αυτό το νέο χόμπι κατά κάποιους άλλους. Το 1992 ξεκίνησε ο πρώτος ιστότοπος ίντερνετ bonsai με την ομάδα συζητήσεων alt.bonsai και τον επόμενο χρόνο άρχισε το rec.arts.bonsai, ο πρόδρομος του Internet Bonsai Club. Ο πρώτος ιστότοπος της λέσχης bonsai ήρθε περίπου 3 χρόνια αργότερα. Υπάρχουν πάνω από 1200 βιβλία σε 26 γλώσσες για τον bonsai και τις σχετικές τέχνες. Υπήρξαν πάνω από 50 έντυπα περιοδικά σε διάφορες γλώσσες και 5 online περιοδικά μόνο στα αγγλικά. Μπορούν να μελετηθούν εκατοντάδες ιστοσελίδες, πάνω από 100 φόρουμ συζήτησης, διαδικτυακά ενημερωτικά δελτία λέσχης και ιστολόγια. Εμφανίζονται συνεχώς αναφορές στην τηλεόραση, σε ταινίες και διαφημίσεις και γενικά μυθοπλασία και μη. Το ενδιαφέρον είναι πραγματικά παγκόσμιο και υπολογίζεται ότι χιλιάδες λέσχες συναντιούνται τουλάχιστον μία φορά το χρόνο έως 2 ή 3 φορές το μήνα, συγκεντρώνοντας ανθρώπους ποικίλων προσωπικότητων, πολιτικών απόψεων και ενδιαφερόντων. Τα μέλη των κλαμπ και των φόρουμ είναι σχεδόν 100.000 σε περισσότερες από 100 χώρες και πόλεις, με τους μη συνδεδεμένους λάτρες να ανέρχονται συνολικά σε 10 εκατομμύρια περισσότερα. Έτσι κάθε φορά που σκαλίζετε, σειρματώνετε ή περιποιήσετε το δικό σας bonsai, να θυμάστε ότι συνεχίζετε μια παράδοση χιλιάδων ετών. Με το δικό σας τρόπο εξερευνάτε και συνθέτετε μια μικρογραφία του σύμπαντός σας. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και subscribe. Όλες σας οι απορίες θα λυθούν στα σχόλια από κάτω.